Αυτό ήταν άσχημο. Δεν θα νικήσω ποτέ το Ζορ. Ησύχασε, Ρεξ. Ο φύλακας του διαστήματος δεν φοβάται. Ναι, αλλά κοίτα τα χεράκια μου. Δεν μπορώ να πυροβολώ και την ίδια στιγμή να πηδάω. Πού είναι, πού είναι? Γουντί. Κρατήσου, καουμπόι. Είσαι καλά, Γουντί? Ναι, εντάξει, Μπαζ. Ναι. Εδώ είναι η λίστα με αυτά που πρέπει να γίνουν στο Λίπο. Οι μπαταρίες χρειάζονται άλλαγμα. Τα παιχνίδια στον πάτο πρέπει να ανέβουν απάνω. Α, και σιγουρέψου ότι όλοι θα παρακολουθήσουν το σεμινάριο του κύριου Ορθογράφου για το τι πρέπει να κάνουμε αν καταπιούν κάποιο κομμάτι μας. Εντάξει, ωραία, εντάξει. Γουντί, δεν βρήκες ακόμα το καπέλο σου? Όχι, δεν είναι πουθενά και ο Άντι φεύγει για την κατασκήνωση από στιγμή σε στιγμή. Μην ανησυχείς, Γουντί. Σε λίγες ώρες θα κάθεσαι γύρω από τη φωτιά με τον Άντι και θα ψήνετε γλυκές καστανιέτες. Κάστανα λέγονται, Μπαζ. Ναι, βέβαια. Βρήκε κανένας το καπέλο του Γουντί? Άνδρες, συνεχίστε να ψάχνετε! Αρνητικό! Η έρευνα συνεχίζεται! Το κεραμικό από το διπλανό σπίτι λέει πως δεν είναι στην αυλή, αλλά συνεχίζει να ψάχνει. Δεν είναι στο δωμάτιο της Μόλι. Ψάξαμε παντού. Το βρήκα! Βρήκες το καπέλο μου? Το καπέλο σου, όχι. Η κυρά μου έχασε το σκουλαρίκι της, η γλυκιά μου πατατούλα. Το βρήκες! Είναι τόσο ωραίο να έχεις μια δυνατή πατάτα στο σπίτι. Πολύ ωραία, τέλεια. Θα είναι η πρώτη φορά που θα χάσω την κατασκήνωση και αυτό εξαιτίας του ηλίθιου καπέλου μου. Γουντί, κοίτα κάτω από την πότα σου. Μην είσαι ανόητη, το καπέλο δεν είναι κάτω από την πότα μου. Ρίξε μια ματιά. Βλέπεις, δεν έχει καπέλο, μόνο τη λέξη Άντι. Αχα, το αγόρι που το έγραψε θα σε πάρει στην κατασκήνωση με ή χωρίς το καπέλο σου. Συγγνώμη, Λόλα. Είναι που το περίμενα όλη τη χρονιά. Για μια φορά θα είμαστε μόνο εγώ και ο Άντι. Είσαι γλύκα, σερίφη. Λόλα, όχι μπροστά στον Μπαζ. Ας βλέπει. Δεν σπείρεις τα πρόβατά σου. Είμαι ο Αλ από τα παιχνιδάδικα του Αλ και έχω πολλές ευκαιρίες. Ουάου, έρχεται, το νιώθω. Ουάου, για να δούμε τι έχουμε. Έχουμε βαρκούλες, εκμετσουάκια. Ρεξ, κλείστο, μπορεί να ακούσει κανείς. Από πού κλείνει? Και τώρα φτηνά. Για όνομα του Θεού, αυτό είναι. Το συχαίνω με αυτό το κοτόπουλο. Παιδιά, λοιπόν, έχω καλά νέα και κακά νέα. Τι πράγμα? Τα καλά νέα είναι ότι βρήκα το καπέλο σου, Γούντι. Το καπέλο μου! Ευχαριστώ, σωστά. Ευχαριστώ. Πού το βρήκες? Αυτά είναι τα κακά νέα. Είναι ο Μπάστερ! Συναγερμός! Άνδρες σε θέση μάχης! Κουνηθείτε! Γουντί, κρύψου, γρήγορα! Εντάξει, ωραία. Με βρήκες, Μπάστερ. Μπράβο. Εντάξει. Πώς τα κατάφερες, Αμπον? Δεν είναι καταχωρημένο. Ωραία, φίλε. Κάτω. Ψηλά το κεφάλι. Στην έριξα. Μπράβο, αγόρι μου. Ποιος θα με επιθυμήσει όσο θα λέει. Ποιος θα με επιθυμήσει. Πρέπει να φύγω, παιδιά. Θα σας δω την Κυριακή το βράδυ. Ψηλά τα πόδια! Θα στο μάθω μετά. Γουντί, έτοιμος για την κατασκήνωση? Άντι, αγάπη μου, έλα, σε 5 λεπτά φεύγουμε. 5 λεπτά.